Νιώθετε Έλληνας? Έλληνας, όχι, Έλληνας πολίτης. Ναι, σέβομαι, εκτιμώ το κράτος. Αυτό το έχω υπηρετήσει και το υπηρετώ, το αγαπώ. Πώς το αλλά υπηρετεί? θέλω και διαφορετικότητά μου. Είναι εκκλησία απατεώνων αυτή η οποία κλέβει το όνομα του γείτονα, ναι ή όχι? Είναι πρόβλημα δικό σου και δικό σου. Όχι, δεν είναι καθόλου δικό μου πρόβλημα. Δικό σου πρόβλημα. Έφερες Η το λέξη Γερόπουλο. Μακεδονία είναι λέξη ελληνική. Είναι η Μακεδονία ελληνική. Όχι. Δεν είναι η Μακεδονία Όχι, ελληνική. η Μακεδονία ανήκει σε 4 κράτη. Σε ποια 4 κράτη? Και η Πότε Βουλγαρία ήρθαν αγαπητέ κύριε τα 4 κράτη εδώ? η ιστορία Όταν δεν ήρθατε θα εσείς έχετε δική σας ιστορία. Λέγεστε Βαρδαρία και ήρθατε τον 7ο αιώνα. Πότε έχετε δική σας ιστορία? Τους δικούς σας ήρωες. Τους δικούς μας δεν έχετε δικαίωμα να τους πάρετε. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα να μιλάς για τη Μακεδονία. Εγώ δεν έχω δικαίωμα. Μπορείς να Και έχεις μιλάς. εσύ δικαίωμα να έρχεσαι και να μου κλέβεις το όνομα? Βεβαίως. Με ποιο δικαίωμα? Δικό μου είναι το όνομα. Δικό σου, πού το Δικό βρήκες μου από εσύ? προπάπων μπροστά. Πού το βρήκες εσύ? Κάνεις λάθος. Ήρθαν και παλαιά. Σαχάρα δεν βρήκαν εδώ όταν ήρθαν οι Έλληνες. Ναι. Βρήκαν εμάς. Μπορείς να είσαι Σλάβος, αλλά είσαι υποχρεωμένος. Σλάβος δεν είμαι, είμαι Ναι, Μακεδόνας. μπορεί να ειδήσεις στην εκκλησία Είμαι και να είσαι Μακεδόνας. καθαρημένος. Είμαι Μακεδόνας. Είσαι Δεν μιας είσαι Σλάβος. εκκλησίας απατεώνων. Είμαι Μακεδόνας. Δεν είσαι Σλάβος. Εσείς είστε βλάχος. Εσείς είστε βλάχος. Πέστε τη δικιά σας την ταυτότητα. Μάλιστα. Εσείς είστε βλάχος. Λάθος. Είμαι. Το όνομα είναι δυσύλλαβο, βλάχος. Βλάχος. Εσείς είστε Σλάβος. Μακεδόνας. Μα η Μακεδονία είναι ελληνική. Απατεώνα, άντε φύγε από το θάμο. Ωραία, τσάκα. Άντε φύγε από το